παίξουμε Minecraft. Το fake βέβαια, αλλά όχι το κανονικό, αλλά σχεδόν. Δεν πειράζει. Κάντε ένα subscribe και like για περισσότερα βίντεο. Παιδιά, αυτό που κάναμε την προηγούμενη φορά το βίντεο με το Among Us πήγε 250.000 προβολές και 40 likes. Πήγε πάρα πολύ καλά. Βασικά σχεδόν 20 κάτι likes. Αλλά δεν θυμάμαι ότι... Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, πάρα πολύ. Ένα λεπτάκι παιδιά. Και ξεκινάμε. Πάμε. Ξεκινάμε. Κάντε sub και στο άλλο κανάλι. Άστε, το έχω αλλάξει. Πάμε να ξεκινήσουμε με ξύλα. Ήδη βλέπω βία πρόβατα. Βλέπει ο Βατίνος. Όχι, δεν είναι καθόλου καλός. Το parkour. Ξεκινάμε. Για να ναι, τι να πάρω. Α, ναι, ξύλα ρε. Αφού ξέρω καλύτερο στο Minecraft είμαι, βλέπετε. Καλά, 5 χρόνια έχω να το παίξω, τέλος πάντων. Πάμε να βρούμε ξύλα. Δεν βλέπω πουθενά προβατίνος. Έχω ήδη 2 μαλλιά. Όχι μαλλιά, sorry. Ούτε δύο τίποτα, ναι, καταλάβατε. Και πάμε. Πάμε να σπάσουμε το πρώτο ξύλο. Επιτέλους βρήκαμε και ξύλο. Κάντε sub και like για περισσότερα βίντεο, όπως και για να γίνετε ένας νίτζα. Εδώ, βρίσκω. Εδώ. Μαζεύουμε πέτρα. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον 10 πέτρες να φτιάξουμε όλα τα εργαλεία. Πάμε ξανά πάνω. Και 8 καλά είναι. Θα ξανάρθω σε λίγο. Ένας φίλος μου φεύγει. Και πάμε. Θα βρούμε κανένα village. Επιτέλους θα φτιάξουμε κρεβάτι. Πάμε κρεβάτι γρήγορα, του κατακατά. Μπιμπι. Στο νερό. Νερός. Πάμε. Village. Όχι, πεθαίνω παιδιά, πεθαίνουμε.
κάναμε. Ήμασταν και στο village, φίλε, είχαμε τόσα καλά πράγματα. Πάω να βρω τα πράγματά μου. Τα βρήκα τα πράγματα. Μόνο λίγα πράγματα δεν βρήκα, αλλά πάμε στο village. Πάμε. Εσύ γιατί δεν το σηκώσεις στο κινητό. Τι κάνεις στο κινητό. Εδώ βρίσκουμε κάτι. Τίποτα. Πάμε σε άλλα σπίτια. Δεν έχουμε βρει τίποτα. That was the best pizza in Greece. I love it. It tastes like, no, I told him it tastes like pizza. Real pizza? Yeah. New York, where is it? Get it. Ξεκινάμε. Speedrun. Έλα. Εδώ τίποτα. Χούια! Α, καλά, ό,τι να είναι. Iron Golem έχουμε. Chest. Εδώ. Πίτσα σου βλακοκάθετο. Για ό,τι... Εδώ μαζεύουμε τα πράγματα. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Εδώ. Εδώ chest. Πάμε να το πάρουμε. Καλό. Καλά πράγματα. Πολύ φαγητό. Είναι μια πίτσα πακέτο. Εδώ τα παίρνουμε όλα. Ό,τι μας έχουν μείνει τα παίρνουμε. Iron Golem, έχουμε Iron Golem, φίλε. Έχουν πολλά ψωμιά βέβαια. Πάμε. Ξεκινάμε. Εδώ κοιμηθήκαμε. Το παίρνουμε. Και πάμε να βρούμε άλλο χωριό. Κάντε like και subscribe.
Δεν τα χρειαζόμαστε, έχουμε πολύ ψωμί και φαγητό. Κατεμπάνες ή χάκι, τι προτιμάτε? Εγώ κατεμπάνες. Βασικά και τους δύο, αφού είναι και οι δύο καλοί, ωραίοι. Πάμε να πούμε, έχει κάτι εδώ. Δεν έχω ζωή. Παιδιά, θα πεθάνω. Τόσο σαν. Όχι, παιδιά. Πάω να βρω τα πράγματα. Παιδιά, τελικά δεν τα βρήκα τα πράγματα μου. Γι' αυτό πάμε να κάνουμε ένα challenge. Πρέπει να σκοτώσω αυτό το μεγάλο σολομό. Και όταν το σκοτώσω τελειώνει το βίντεο. Πού είναι? Έλα εδώ. Και όταν σπάσω και όταν σκοτώσω αυτή, βάλτε από εδώ, δεν θα μου δείξεις τίποτα.